Η σχέση του Διονύση Σχοινά και της Κέτης Γαρμπή γνώρισε μεγάλη δημοσιότητα στα τέλη της δεκαετίας του 90, με αποκορύφωμα την on-air πρόταση γάμου του Διονύση στην Κέτη στο πρωτοχρονιάτικο Μπράβο της Ρούλας Κορομιλά στο Μέγκα το 1997. Η σχέση μου με την Κέτη είναι καλύτερη από τότε, έχουμε μεγαλώσει, η αγάπη μας έχει περάσει σε άλλο επίπεδο. Λογικό είναι να έχει φύγει ο ενθουσιασμός που είχαμε τον πρώτο καιρό, αλλά γουστάρει πολύ ο ένας τον άλλο. Σαν γκόμενοι, με την Κέτη ήμασταν πολύ τυχεροί, κάναμε σχέση και ξέραμε πως δεν θα χωρίσουμε ποτέ. Όταν την είδα για πρώτη φορά, ήμουν μαζί με τον Λάμπη Λιβιεράτο, μάλιστα γύρισα και του είπα αυτή τη γυναίκα θα την παντρευτώ. Μπορεί να ακούγεται εγωιστικό, αλλά έγινε έτσι ακριβώς όπως σου περιγράφω, είπε ο τραγουδιστής σε συνέντευξη του στο Πέοπλ. Σαφώς και έχουμε καυγαδίσει, αλλά ποτέ δεν βγήκαν από το στόμα μας οι λέξεις χωρισμός και διαζύγιο, ποτέ δεν σκεφτήκαμε να χωρίσουμε και να πάρουμε διαζύγιο. Η πάγια τακτική που ακολουθώ εδώ και χρόνια είναι πως μόλις ανεβαίνουν οι τόνοι σε μια συζήτηση, παίρνω το αυτοκίνητο μου και πάω μια βόλτα μέχρι να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Δεν έχω αφήσει ποτέ να ανέβουν τα ντεσιμπέλ στην κουβέντα μας, δεν το επιτρέπω ούτε στην Κέτη, αλλά ούτε και στον εαυτό μου να πούμε πράγματα για τα οποία μετά θα μετανιώσουμε. Ακόμα και το μάλωμα μας έχει όρια και ωριμότητα, επίσης, ποτέ δεν έχει συμβεί να κοιμηθούμε χωριστά ύστερα από τσακωμό. Το πολύ πολύ να γυρίσουμε πλάτη ο ένας τον άλλο, και αυτό για κάνα μισάωρο. Ξέρεις γιατί χωρίζουν τα ζευγάρια, επειδή δεν μιλάνε και δεν βγάζουν από μέσα τους αυτά που νιώθουν. Συν της άλλης, δεν αφήνουν τον άνθρωπο τους να έχει ορισμένες ελευθερίες. Τι θέλει στην τελική ένας άντρας, τα φιλαράκια του, στη δική μου περίπτωση, δεν αισθάνθηκα ποτέ την Κέτη να με εγκλωβίζει. Ίσα-ίσα, μου έδινε ελευθερίες και με έκανε να την αγαπάω ακόμα περισσότερο. Ήξερε ποιες ήταν οι ανάγκες μου, να βλέπω τους φίλους μου, τον αδελφό μου και να είμαι μαζί της. Πάντα διατηρούσαμε τις ισορροπίες και αυτό ήταν πολύ σημαντικό για τη σχέση μας.